Πάρα πολύ αλήθεια, με συγκινείται πάρα πολύ αλήθεια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι πριν από περίπου ένα μήνα και κάτι, αποφασίσαμε σε αυτή την εκπομπή να ανεβάσουμε μια στήλη που την ονομάσαμε το τραγούδι του Ακροατή. Έτσι λοιπόν, πάρα πολλοί κόσμος που δεν είχε ποτέ την ευκαιρία να ακούσει σε ένα μεγάλο ραδιόφωνο όπως αυτό του Σφαίρα το τραγούδι του, χωρίς να υπάρχουν μεσολαβητές, εταιρείες ή οτιδήποτε άλλο, μπήκαμε λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία και πραγματικά θα πω την φράση, κυριολεκτικά χιλιάδες τραγούδια ήρθανε στο email εδώ της Ράνιας για να τα παρουσιάσουμε. Έτσι λοιπόν, απλά εμείς, χωρίς να γνωρίζουμε κανέναν από εσάς και χωρίς καμιά άλλη συζήτηση, αρχίσαμε να παίζουμε ένα τραγούδι την ημέρα. Θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Σφαίρα και το Γιώργο Πολίτη για όλο αυτό που ακριβώς συμβαίνει στην εκπομπή και αυτή την ευκαιρία που δίνει στα νέα παιδιά για να ακούγονται μέσα από τη συχνότητα 102,2 και κάθε μέρα να ακούμε μια καινούργια φωνή, ένα καινούργιο ταλέντο που στην πραγματικότητα μπορεί να ξεκινήσει και μια καινούργια ζωή για τον ίδιο. Έχω ακούσει και πολύ ωραία τραγούδια. Πολύ ωραία τραγούδια και πολύ ωραίες φωνές. Βέβαια, έχω μάθει κιόλας ότι κάποιοι από αυτούς πιάσαν και δουλειά στα μαγαζιά μέσα από. Εντάξει, νομίζω ότι είναι πολύ σπουδαίο πράγμα όλο αυτό, όλη αυτή η πρωτοβουλία. Δεν το λέω για να ευλογήσουμε τα γένια μας, αλλά πραγματικά γιατί έχουμε εισπράξει πολύ αγάπη από τα παιδιά που προσπαθήσαν κατά καιρούς έτσι λίγο να κάνουν κάποιες. Σταμάτα ρε Γρηγόρη. Με αυτά που λες, δηλαδή, άντε τώρα, υπάρχει περίπτωση να έχω μουστάκι εγώ. Μουστάκι πας, το βγάζεις. Δεν έχω. Δεν το βγάζεις. Για νήμα, δεν έλεγες νήμα. Με νήμα, δεν το κόβεις στο μουστάκι. Όχι, στα δόντια μου έκανα νήμα. Έλα, πρώτα ξεκίνησε με μουστάκι και πήγε στο στόμα. Όχι, δεν είναι. Τα ιδέα σήμερα με τα μπιμπίκια τον έχουν πιάσει, με τα αυτά, με τα. Εντάξει, μωρέ, αλλά πλάκα κάνω. Τόσο ένα γυναίκα είσαι. Άμα δεν κάνουμε σε ένα πλάκα, πόσο ένα γυναίκα σε ποιο θα κάνουμε. Στις άσκημες θα κάνουμε πλάκα. Δεν έχουν χιούμορ. Αυτή τη στιγμή μέσα μου όμως δεν είναι περίεργο. Αφού μόνη σου τα κάνεις. Γιατί κλαις? Εσύ δεν είσαι που γελάγεις χθες. Εγώ ήμουν αυτή. Γιατί κλαις? Λοιπόν, έλα. Ακούστε τώρα. Ποιος είναι αυτό? Γιατί κλαις? Ποιος το λέει? Χωρίσαμε σιγά όλα αυτές. Πάλι τώρα φίλε μετά τις διαφημίσεις αυτό το τραγούδι. Πολύ ωραία. Γιατί τώρα θα ακούσουμε το τραγούδι με τίτλο Θέλω του Σαρακιώτη Θανάση, ο οποίος ερμηνεύει, έχει γράψει και τους στίχους και την μουσική. Το κομμάτι Θέλω είναι ένα τραγούδι λαϊκό και η δημιουργία του είναι δικιά μου, μας αναφέρει ο Θανάσης Σαρακιώτης. Γράφτηκε σε μια περίοδο διάστασης. Δεν μπορώ ακόμη να δηλώσω ότι είμαι υπουργός ή τραγουδιστής ή ότι βγάζω μελωδίες. Απλά κάνω κάτι που μου αρέσει πολύ. Η δουλειά μου είναι οδηγός στις αστικές συγκοινωνίες και πιο παλιά ξυλουργικές εργασίες. Θα συνεχίσω να κάνω τραγούδια όπως και αν έρθουν τα πράγματα, γιατί είναι κάτι που μου αρέσει πολύ. Στην τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με τον Θανάση, μας ανέφερε το κομμάτι αυτό όταν το έγραφε. Το φανταζόταν με τη φωνή του Δημήτρη Μητροπάνου. Ποιος το ερμηνεύει τώρα? Ο Σαρακιώτης Θανάσης. Ο ίδιος το τραγουδάει. Καλή ακρόαση και καλή επιτυχία. Είναι πολύ υλικό αυτό που λέει πάντως και το γράφει. Ότι είναι οδηγός, ήταν ξυλουργός και γράφει τραγούδια. Αυτό είναι ακριβώς που θέλαμε να κάνουμε και σε αυτή την εκπομπή. Να αφήσουμε και να δώσουμε ευκαιρία σε ανθρώπους που ποτέ δεν θα είχαν ίσως να ακούσουν κάτι στη ζωή τους από το ραδιόφωνο την ώρα που ο Θανάσης έρθει πριν οδηγεί λεωφορείο και να ακούσει τη φωνή του. Θανάση, μου σε ευχαριστούμε πολύ που πήγες στο κουβάν, το στείλεις, να είσαι καλά. Το δικό σας τραγούδι αποκλειστικά στον Σφαίρα 102,2. Αγάπη στη ματιά να με κοιτάξεις. Θέλω να με τυλίξεις σαν φωτιά, να μ' αγκαλιάσεις. Θέλω το πεπρωμένο μου, τη μοίρα μου να αλλάξεις. Θέλω να έρθεις πόσο θέλω. Κάνε το γκρίζο ουρανό να ξαραστερώσει. Άκου κι εσύ μου το έχεις μετανιώσει. Κάνε εκεί τώρα που πέφτει ένα αστέρι. Ρίξει νερώσει πίσω η νύχτα να σε φέρει. Κάνε το γκρίζο ουρανό να ξαραστερώσει. Άκου κι εσύ μου το έχεις μετανιώσει. Κάνε εκεί τώρα που πέφτει ένα αστέρι. Ρίξει νερό σου πίσω η νύχτα να σε
φέρει. Τις άδειες νύχτες μόνο εσύ να τις γεμίσεις. Θέλω με τα φιλιά σου το πρωί να με ξυπνήσεις. Θέλω στην αγκαλιά σου μέσα να με φυλακίσεις. Θέλω να έρθεις πόσο θέλω. Κάνε το γκρίζο ουρανό να ξαριστερώσει. Πάτου και εσύ μου είπαν το έχεις μετανιώσει. Κάνε τι τώρα που πέφτει ένα αστέρι. Πριν ξημερώσει πίσω η νύχτα να σε φέρει. Κάνε το γκρίζο ουρανό να ξαριστερώσει. Πάτου και εσύ μου είπαν το έχεις μετανιώσει. Κάνε τι τώρα που πρέπει. Είναι από τις λίγες φορές που βλέπω τον Γιώργο να χαμογελάει. Χαίρεται. Χαίρομαι γιατί είναι. Ωραία φωνή. Αυτό είναι προσπάθεια. Φαίνεται, ρε παιδί μου, δηλαδή ότι ο άνθρωπος δεν είναι ο επαγγελματίας του είδους, αλλά το έχει κάνει με πολύ μεράκι και η φωνή του θυμίζει τρομερά Μητροπάνο στα παλιά τα χρόνια. Ναι, δηλαδή, και μ' άρεσε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν είναι ασέβεια που το λέμε, αλλά δεν ξέρω, είχε μια. Έχει το στυλ του Δημήτρη Μητροπάνου. Βέβαια, από ό,τι κατάλαβα ο ίδιος, μάλλον επειδή έχει και αυτή τη φωνή, φανταζόταν να τραγουδήσει ο Δημήτρη Μητροπάνος, γιατί ο Θανάσης δεν είναι επαγγελματίας. Αλλά Θανάση μου, πραγματικά θα περιμένω να σε δω. Σε ένα live που γίνεται τις Τετάρτες στο 11 για να σε δω από κοντά, να σε ακούσω live και να σε ακούσω, γιατί δεν θα είσαι αύριο, θα είσαι την άλλη Τετάρτη, να σε, αν μπορέσεις να έρθεις, βέβαια αν δεν μπορέσεις να έρθεις, απλά έλα έστω να σε γνωρίσουμε, να δω πώς είσαι, δηλαδή, ξέρεις, για να σου πω ότι έχεις φανταστεί και έτσι με φαλακρίτσα, κανονικά έτσι ακριβώς, δεν ξέρουμε αν είσαι έτσι, πάντως μπράβο, έκανες πολύ ωραία προσπάθεια ρε φίλε, να είσαι καλά, συγχαρητήρια, δεν ξέρω τώρα αν είσαι πάνω στο λεωφορείο και οδηγείς. Αλλά μας γλύκανες, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο τραγούδι. Μυρίζει original, ρε παιδί μου, το πράγμα είναι ωραίο. Έτσι. Είναι αυτό που αγαπάμε. Να σε καλά, Θανάση, να σε καλά. Υποδεχτείτε το Carnival Kingdom, η απόλυτη αποκριάτικη φιέστα στο The Mall Athens.